Καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μας. Δεύτερο unboxing για το 2025 και πάμε να δούμε τι καλό έχει αυτό εδώ πέρα το πακέτο μας. Ένα κουτάκι και ένα δεύτερο κουτάκι. Ας πάμε στο πιο μικρό πρώτα. Και τι έχουμε εδώ? Ένα gas detector. Για να το δούμε. Είναι ένα οργανάκι που μας επιτρέπει να ελέγχουμε διάφορες διαρροές καυσίμων. Από όσο γνωρίζω κάνει και για το πετρέλαιο, κάνει και για το γκάζι, για το αέριο, κάνει και για τη βενζίνη. Έχει ένα εγχειρίδιο εδώ. Ναι, ελληνικά δεν έχει. Έχει τουλάχιστον αγγλικά. Σε 6 γλώσσες, η μία είναι τα αγγλικά. Λοιπόν, θεωρητικά θα το ανοίξουμε, να του βάλουμε μπαταρίες, να δούμε πως δουλεύει. Έχει εδώ πέρα διακόπτη on-off. Τι άλλο έχει? Οθόνη. Βλέπουμε τις μετρήσεις. Εδώ πέρα μπροστά είναι ο σένσορας που διαβάζει τις διαρροές. Λοιπόν, του βάζουμε μπαταρία και συνεχίζουμε. Λοιπόν, το ξεβιδώσαμε. Παίρνει δύο μπαταρίες ΑΑ, 3α, sorry. Και ένα περίεργο, έχει ελαττήριο από εδώ, ελαττήριο και από εδώ, έχει μέσα το Simply. Βάζουμε και βιδώνουμε. Λοιπόν, βγάζουμε τη ζελατίνα. Έχουμε βάλει τις μπαταρίες. Κρατάμε για 2 δευτερόλεπτα το on-off. Άναψε. Η θερμοκρασία εδώ πέρα είναι 21 βαθμούς από ό,τι μας δείχνει. Οι μπαταρίες που βάλαμε δεν είναι καινούργιες, γι' αυτό μας έχει ανάψει εδώ πέρα ότι θέλει μπαταρία. Θέλει 30 δευτερόλεπτα preheat. Έσβησε γιατί δεν έχει καλή μπαταρία. Ξαναλάζουμε τις μπαταρίες, βάζουμε καλύτερες, δεν τις μετρήσαμε. Αυτές είναι καλές οι μπαταρίες. Περιμένουμε τα 30 δευτερόλεπτα να κάνει το preheat. Είναι έτοιμο. Μετά από 30 δευτερόλεπτα έκανε 2 beep και μας είπε ότι είναι έτοιμο για να αρχίσει να μετράει. Από εδώ πέρα κανονίζουμε
αν θέλουμε να διαβάζουμε Fahrenheit ή Κελσίου. Αυτή τη στιγμή είναι σε Κελσίου. Εάν το κρατήσω παρατεταμένο, ανάβει λαμπάκι εδώ, background λαμπάκι, το κρατάω, σβήνει. Και από εδώ πέρα έχουμε το sensitivity, το S. Αυτή τη στιγμή είναι στο high. Αν το πατήσω μία, πάει στο low. Θα το αφήσουμε στο high sensitivity. Και κάτι άλλο δεν έχει. Μπορούμε να κάνουμε ένα πείραμα με αυτό που τον αναπτήρα, να δούμε, να βγάλουμε γκάζι, δηλαδή τον αναπτήρα μόνο γκάζι, να δούμε εάν θα το διαβάσει. Διάβασε τη διαρροή. Είναι αναμένο. Όσο είναι αναμένο δεν διαβάζει κάτι, γιατί καίγεται. Εάν το σβήσω, επί τόπου το διαβάζει. Και αναβοσβήνει και το λαμπάκι του εδώ. Καλό. Λοιπόν, ας διαβάσουμε και το χειριδίο τι λέει. Είπαμε για το low και το high sensitivity. Τη θερμοκρασία εδώ πέρα, ότι θέλει 30 δευτερόλεπτα per heat από τη στιγμή που θα το ανάψουμε. Σβήνει μόνο του μετά από 4 λεπτά. Εάν το αφήσουμε αναμένο, μετά από 4 λεπτά σβήνει μόνο του. Background light, πατώντας αυτό με το κουμπάκι, για 2 δευτερόλεπτα έχουμε το background light, για 2 δευτερόλεπτα και ξανασβήνει. Τι άλλο να πούμε για αυτό εδώ πέρα. Το κουμπί το on off. Ναι, αυτό που μπορούμε να πούμε είναι ότι μπορεί να μετρήσει ασετόν, ασετιλίνη, αλκοόλ, αμμονία, βενζίνη, εθανόλ, εθιλέν οξάιντ, γαζολίνη, χεξάν, hydrogen, μεθάνιο, ναύθα, natural gas, paint thinner, αραιωτικό χρωμάτων, προπάνιο κλπ. Δηλαδή σχεδόν όλα τα πτυτικά. Και επί τη ευκαιρία, αυτό εδώ πέρα είναι ασετόν. Νομίζω είναι 99% ασετόν. Ας το ανοίξουμε να δούμε. Έτσι θα το βάλουμε πάνω στο καπάκι να δούμε. Αμέσως έπιασε τις αναθυμιάσεις. Έτσι. Αμέσως έπιασε τις αναθυμιάσεις του. Καθαρίζει σιγά σιγά η ατμόσφαιρα. Έσβησε. Για να το πλησιάσω, και αν τις αναθυμιάσεις απομακρύνομαι, σταμάτησε. Ναι, με το που το πλησιάσουμε αμέσως πιάνει τις αναθυμιάσεις του και απομακρύνοντάς το έσβησε.
Εάν αφήσω για πολλή ώρα το μπετόνι ανοιχτό, θα γεμίσει ο χώρος εδώ πέρα να θυμιάσει, οπότε αυτό πέρα θα διαβάζει συνέχεια. Λοιπόν, αυτά για αυτό το πολύ όμορφο γκατζετάκι. Πάμε να δούμε και το επόμενο. Είπαμε διαβάζει σχεδόν τα πάντα, όλα τα πτυτικά, έτσι, όλα. 2 δευτερόλεπτα έσβησε. Τέλειο. Τέλειο. Και ας πάμε στο επόμενο, το οποίο τι λέει εδώ πέρα? Beauty Airbrush System. Για να το δούμε. Μάλιστα. Έχουμε δει στο παρελθόν τέτοιο unboxing. Είναι ένας αερογράφος έχει βούλτσες για το καθάρισμά του και ένα σταγονόμετρο για να του ρίχνουμε πάνω αυτά που θέλουμε, τα καθαριστικά τέλος πάντων. Έχει σωλήνα, προέκταση σωλήνας που μπορούμε να το βιδώσουμε εδώ και να βάλουμε το πιστόλι εδώ. Έχουμε USB σε Type-C για τη φόρτισή του. Έχουμε το πιστολάκι του. Ρυθμίζεται από εδώ πέρα η ποσότητα που θα ρίχνει. Μικρό μπουκαλάκι, μικρό δοχείο που βιδώνει εδώ πάνω στον αερογράφο μας. Μεσαίο δοχείο. Και το πολύ μεγάλο του δοχείο. Όμορφο. Αυτό είναι λίγο πιο ακριβό από τα προηγούμενα που είχαμε παραγγείλει και ο λόγος είναι ότι το συγκεκριμένο έχει και οθονούλα. Βασικά ας δούμε αν δουλεύει. Τριών ταχυτήτων. Πρώτη, δεύτερη, τρίτη. Και έχει εδώ πέρα και κάποιες ενδείξεις. Το ένα είναι τα PSI, από ό,τι βλέπω εδώ πέρα, και το άλλο είναι στο πόσο της 100 είναι φορτισμένη η μπαταρία. Το κρατάμε πατημένο, ξεκινάει στην αργή ταχύτητα με 22 PSI, άλλη μία και πάμε στα 28 PSI και άλλη μία και πάει στα 38 PSI. Άλλη μία ξαναεπιστρέφει, πατημένο, σβήνει. Του βάζουμε λίγο νερό και κάνουμε δοκιμή. Αυτό είναι το προηγούμενο μοντέλο, το οποίο καταστράφηκε, δεν κρατάνε πολύ. Ο συμπιεστής τους μέσα που έχει
είναι πλαστικός. Εάν τα δουλεύεις για πολλή ώρα, διαλάει το πλαστικό του μέσα. Αυτό είναι το προηγούμενο μοντέλο που δεν έχει οθόνη, ήταν και φτηνότερο. Το διαλύσαμε για να το δούμε πως είναι. Λοιπόν, βάζουμε λίγο νερό και συνεχίζουμε. Του βάλαμε νεράκι και το ανάβουμε. Το βάζουμε στο χαμηλό του. Βγάζει αέρα, αλλά δεν βγάζει νερό. Με τη σκανδάλη μας βγάζει νερό, δεν ξέρω αν το βλέπετε. Ας το δούμε λίγο καλύτερα. Και είπαμε από εδώ πέρα ρυθμίζουμε πόσο πολύ θέλουμε να ρίγνει ή λίγο ή πολύ. Τώρα το ρύθμισα στο τέρμα, δεν βαράει καθόλου. Ξεβιδώνοντας από εδώ ρίγνει. Ωραίο. Ωραίο, πρακτικό, όμορφο. «22 PSI» είπαμε, ας το πάμε λίγο και στη μεγάλη ταχύτητα να δούμε πόσο πολύ θα ρίξει. Ναι, ρίχνει με πολύ δύναμη. Πάρα πολύ δύναμη. «71% η μπαταρία του». Λοιπόν, 70 πήγε τώρα. Αυτά και για αυτό το unboxing. Αν σας άρεσε η παρουσία, αν σας άρεσε το βιντεάκι, κάντε ένα like και subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!